πρόγραμμα εξάρτησης καταλήτης. Στροπή κάργα. Εντάξει, ρε! Έλα η κριτική επιτροπή εδώ. Όπα, εκεί είναι δικό μου το υπόπεδο. Παραπέρα είμαι εγώ. Λιγότερε παιδιά. Το μάλα. Για κοίτα που πέρασες, το γράφησες. Όλα υπολογισμένα. Ρε το μαλάκα. Όλα υπολογισμένα στην τύχη. Ναι, ναι. Καλά που δεν το πήρα αυτό, αυτό δεν το πήρα, ήταν τσοκή η κάμερα. Το χειρόφρενο ρε! Φάτα λέει. Ανάλογα που χρειάζεται, όπου για το γύρισμα και να μην βγάλει μούτρα. Ναι, αυτό για τα μούτρα. Γιατί βλέπω βγάζει πολύ μούτρα. Ναι, γλιστράει πολύ ρε. Δεν παίζει ρόλο, άμα είναι άλλη γλιστρήσει. Δες μία τώρα. Κολλά, ναι. Βλέπεις εδώ όλοι, δεν παίζει. Βλέπεις εδώ όλοι μουρλίν. Είδες καλή παρέμβολα. Ναι, καλή, καλή. Το λάσκο ποιος το βγάλε κύριε? Μαζεύει και θεατές εδώ μπροστινοκίνητους, βλέπεις. Τίγκα. Ναι. Κυριακή, καφεδάκι εδώ. Σώμα ρε.
Όχι ρε, ένας φιλός έτσι το Μάριο Καταλάσκα τι θα βγάλει. Κρεμάει Δευτέρα. Ναι. Κρεμάει Δευτέρα. Πού? Από θερμοκρασίες τώρα. Ναι ρε. Και μοτέρ και λάστιχο. Όσο να είναι το μοτέρ ανάβει και το μοτέρ. Όχι το νερό, αλλά κύλιδρος μέσα είναι full. Κάνει απόδοση. Αυτό πολύ δούλευμα. Και πας τέσσερα εκεί, 15. Εντάξει, και τον έχει. Τώρα εκεί ένα κόμπι, μεγάλη πορτοκαλί, μοτέρ μέσα. Πάμε κύμα. Δεν ξέρω τι το έχει δηλωμένο. Μπορεί και να είναι, νόμιζα είναι 1600 ρε. Ναι, Άντε κάνε ρε. Μπροστά!